Κυρασί μου μύρισε στα βράκια. Συμπόσιο ματεύω Ιγνάτιε μου. Βλέπεις πουθενά γυναίκες? Ούτε βλέπω ούτε ακούω. Είναι ως φαίνεται τραπέζι ιατρικό. Σύσκεψη για σπουδαία ζητήματα του κράτους. Πρόσεχε το Λεόντιο μήπως πάει και πέσει πουθενά. Λεόντιε, πού τρέχεις έτσι? Μου φάνηκε πως πέρασε δίπλα μου η γορεύτρια που χέρια σε όχι. Μήπως ήταν η Ροξάντρα? Οι γυμνές γυναίκες μοιάζουν αναμεταξύ τους σαν τα αραπόπουλα, ναι. Πράγματα βλέπω. Δεν ήρθαμε εδώ για χώρο και διασκέδαση, μα για σοβαρή συνεδρίαση με τον Κυρατρόνικο. Ποιος είναι ο Κυρατρόνικος? Ο βασιλιάς Αυτοκράτορ. Εγώ ήξερα πως λέγεται Μανουήλ. Ο κ. Μανουήλ πέθανε από χρόνια και έβγαλες και λόγο στην κυρία. Λεόντιε, υποψιάζομαι πως η μνήμη σου αρχίζει να έχει κενά. Ίσως είναι της ηλικίας. Είπατε τίποτα. Είχαμε συζήτηση για ζήτημα ιστορικό. Άρχοντες συγκριτικοί, σας χαιρετώ. Σας κάλεσα εδώ για να επιβεβαιώσετε με την παρουσία σας ένα στοίχημα που έβαλα με τον Άρχοντα Μαυριανό. Έβαλε στοίχημα με ένα Μαυριανό. Πώς τον είπε? Μαυριανό. Εγώ ήξερα το Μανουήλ, το μεγάλο βασιλέα Μανουήλ. Ο Άρχοντας Μαυριανός έχει μια αδελφή που τη λένε Αρετή. Να του ζήσει. Κάθεται στο Βόσπορο, σε ένα πύργο με κρεμαστούς κήπους. Λέει για την αδελφή του Μαυριανού. Το όνομά της Αρετή. Μανουήλ. Το στοίχημα είναι το εξής. Θα προσπαθήσω να πλανέσω την αρκό της Αρετή τη νύχτα που έρχεται στο ίδιο το κρεβάτι της, χωρίς να φανερώσω τη βασιλική μου ιδιότητα. Αν πετύχω, ο Άρχοντας Μαυριανός χάνει το κεφάλι του. Αν δεν πετύχω, χάνω την κορώνα. Καταλάβατε? Πώς βέβαια. Τι είπε? Το πράγμα είναι αυτό. Αν πετύχει, του παίρνει το κεφάλι. Αν χάσει, του παίρνει την κορώνα. Και τότε τι γίνεται? Άλλος βασιλιάς. Ποιος βασιλιάς? Ο Μανουήλ. Ο Μανουήλ πέθανε, σώπα. Καταλάβαμε, δέσποτα θεοκυβέρνητε. Ναι. Θα συγκαλέσετε τη σύγκλιτο για αύριο το πρωί. Θα παρουσιαστώ και θα φέρω την απόδειξη για την επιτυχία του πειράματος. Στους ορισμούς σου, δέσποτα θεοπρόφητε. Είμαστε σύμφωνοι, Άρχοντα Μαυριανέ? Μάλιστα, δέσποτα περιχανέστατε. Άρχοντες, σας χαιρετώ. Δούμε της παροναξίας. Θα σας χρειαστώ. Κάτι άκουσα για κρεβάτι. Ο Κυρατρόνικος έβαλε στοίχημα να πλανέσει την αδελφή του Άρχοντα Μαυριανού στο ίδιο το κρεβάτι της. Δεν πάμε να ειδούμε από κοντά. Θα μας φέρει αύριο απόδειξη. Πιο σίγουρο δεν είναι να ειδούμε με τα μάτια μας. Δεν είναι μέσα στους όρους του στοιχήματος. Κακή οικονομία. Κακή οικονομία. Έτσι κανονιστήκανε τα πράγματα. Δεν μπορούμε πια να τα αλλάξουμε. Κακή οικονομία. Και πώς είπατε πως λέγεται αυτός ο βασιλιάς? Αντρόνικος. Αντρόνικος. Πού να τους θυμάσαι όλους. Αντρόνικος, Μανουήλ, Αντρόνικος, Μανουήλ.